Πολλοί πελάτες που έρχονται στο κατάστημα μου λένε: έχω πολλά πράγματα, θέλω να τα αποθηκεύσω κάπου, αλλά δεν θέλω να πάρω ένα μπουφέ που να φαίνεται ένα βαρύ επιπλοκιάκομψο. Πάμε να δούμε μαζί το μπουφέ Rock. Βγαίνει σε δύο διαστάσεις. Αυτή είναι η διάσταση του 1,5 μέτρου και βγαίνει και στα 2 μέτρα. Θα σας το δείξω σε λίγο. Έχει ανοιχτούς χώρους με κρυφό LED φωτισμό για να δείξετε κάποια ωραία διακοσμητικά ή βιβλία. Δεξιά-αριστερά βλέπουμε δύο ευρύχωρα ντουλάπια και στη μέση 3 σιρταράκια. Βγαίνει σε 3 συνδυασμούς χρωμάτων. Ο πρώτος είναι αυτός εδώ που βλέπετε, χρώμα δριός με γκρι σκούρο γραφίτι. Ο δεύτερος είναι χρώμα δριός με λευκή λάκα και ο τρίτος είναι χρώμα γκρι μπετόν με λευκή λάκα. Πάμε να δούμε και το σχέδιο των 2 μέτρων.